Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους. Για άλλη μια χρονιά κόβουμε τη βήτα της Δράκη. Είμαι χαρούμενος που είσαστε όλοι εδώ. Θέλω να εκφράσω τις ευχαριστίες μου για τα μέλη της κυβέρνησης, τα μέλη της διοίκησης που είναι εδώ και φυσικά όλους τους εργαζόμενους. Εγώ εύχομαι για το 2024 να είναι μια χρονιά διεκδικήσεων και κατακτήσεων από τους εργαζόμενους και από τα συνδικάτα και μια χρονιά αναβάθμισης της εταιρείας μας. Αυτό διέπεται από 3 άξονες. Λεωφορεία, προσλήψεις, υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας που να ανταποκρίνεται στα θέλω των εργαζομένων. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, να περάσουμε καλά και να περάσουμε και στη διαδικασία της πίτας. Σταυρώνουμε. Το πρώτο είναι του Χριστού μας. Της παράταξης της Δράκη. Της ΟΣΥ. Και φυσικά των εργαζομένων. Το πιο μεγάλο, Έχει το φλουρί αυτό, έχει το φλουρί. Υπάρχουν 2 φλουριά, έχουμε πάρει δωράκια για το κάθε φλουρί. Αν είναι των εργαζομένων, τέλος, στο συνδικάτο. Λοιπόν.